Εσύ νομίζεις ότι όλα αυτά που σου λένε ψέματα? Λοιπόν, ξέρεις πόσο τρέχει ένα λεωφορείο στο Λονδίνο? Τι ταχύτητα αναπτύσσει στο λεωφορειόδρομο? Πόσο? Πες εσύ. 15, 50, 512 χιλιόμετρα την ώρα. Ψέματα σου λέω. Δες. Να σας πω με πόσα χιλιόμετρα την ώρα λειτουργούν τα αυτοκίνητα στις λωρίδες λεωφορείων του εξωτερικού. Μάλιστα. Καθίστε. Λοιπόν, στο Λονδίνο 512 χιλιόμετρα, το ξανακοιτάζω, είναι δυνατόν? Ναι, χιλιόμετρα θα μπορούσαν να πάνε. Στο Παρίσι 477, στο Τόκιο 219, σε Σιγκαπούρη 86. Είναι το μήκος είναι, γιατί αν πήγαινε 500 χιλιόμετρα... Είναι το μήκος αυτό. Να σου πω. Η Ξανθιά διάβαζε χιλιόμετρα την ώρα. Γι' αυτό σου λέω. Και το ρεπορτάζ έλεγε μήκος σε χιλιόμετρα. Και επειδή έλεγε Ελλάδα 50 χιλιόμετρα σε λεωφορειόδρομο, σου έφτει 50 χιλιόμετρα την ώρα, μια χαρά της φάνηκε. Οπότε δικαιολόγησε και τα 512 του Λονδίνου. Με 512 δεν θα προλάβει η γριά ούτε να πήδαξε. Θα εξαιρωνόταν. Δεν προλαβαίνεις. Λέει να κατέβω τώρα. Μα δεν το σκέφτεσαι, 512 χιλιόμετρα, πόσο πάει αυτό? Αυτό είναι παρακάτω πύραυλος. Ευτυχώς που δεν την έχουν αφήσει μόνη της στο πάνελ. Εδώ είναι που λες ευτυχώς που υπάρχει το ακουστικό στα αυτή. Μα κυρία, μπορείς να διαβάσεις ότι τρέχει λεωφορείο 512 χιλιόμετρα και να συνεχίζεις να τη λες την είδηση και να μην αναρωτιέσαι? Τι λεωφορείο θα ήταν αυτό? Διαστημικό λεωφορείο. Μπέρδεψε Ξανθιά το μήκος των λεωφορειοδρόμων. Είδε και την Ελλάδα με 50 χιλιόμετρα την ώρα, μπερδεύτηκε. Δεν μπορεί μια Ξανθιά να συνημερώνει σωστά. Ενώ ένας άντρας λέει δύο κουβέντες, τάκ, τάκ, συνημερώνεται. Σας ενημερώνω λοιπόν, Ναι, ότι έρχεται το Πάσχα. αυτό. Τελείως.